στα ίχνη ενός 42χρονου Βούλγαρου και τη σύλληψή του για τη νύχτα τρόμου που έζησε η οικογένεια του πρώην Δημάρχου Χερσονήσου Νικηφόρου Λαμπρινού έφτασε μετά από μήνες ερευνών το αστυνομικό τμήμα της Χερσονήσου. Η ληστεία, στη διάρκεια της οποίας τρεις από τους δράστες ακινητοποίησαν τη σύζυγο και την κόρη του Δημάρχου, απειλώντας τον για να τους αποκαλύψει πού είχε τα χρήματα και τα κοσμήματα, εξελίχθηκε ξημερώματα της 7ης Αυγούστου του 2022. Είστε καλά, υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Καλά, πολύ καλά. Χτυπήσατε, χτύπησε κανείς? Ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον. Είναι πολύ συγκινητικό. Οι δράστες διέριξαν την μπαλκονόπορτα του πρώτου ορόφου και μπήκαν στο σπίτι ευνηδιάζοντας τους ενίκους. Αφαίρεσαν κοσμήματα, η αξία των οποίων παραμένει απροσδιόριστη, και με την απειλή μαχαιριού το χρηματικό ποσό των 3.000 ευρώ. Η εφιαλτική περιπέτεια της οικογένειας Λαμπρινού δεν είχε τελειώσει, αφού οι δράστες φεύγοντας έδεσαν τα θύματα για να μην προλάβουν να ενημερώσουν εγκαίρως την αστυνομία. Είστε καλά? Εσείς ήσασταν μέσα? Φοβηθήκατε? Είχαν μαχαίρια, είχαν όπλα, τι είχαν? Δεν θέλω να μιλήσω, συγγνώμη. Πάντως είστε όλοι καλά, ναι, έτσι? Ναι. Το σκηνικό θρίλερ είχε προκαλέσει σοκ στην τοπική κοινωνία. Από την αστυνομική έρευνα και την αξιοποίηση καταθέσεων αλλά και βίντεο από την ευρύτερη περιοχή, προέκυψε ότι στην υπόθεση εμπλέκονται ο αλλοδαπός που συνελήφθη και ακόμη τρία άτομα, τα στοιχεία των οποίων δεν έχουν ταυτοποιηθεί. Σήμερα το πρωί, αστυνομικοί του τμήματος Χερσονήσου στη διάρκεια επιχείρησης εντόπισαν και συνέλαβαν το 42χρονο Βούλγαρο, στην κατοχή του οποίου κατασχέθηκε και ένα μαχαίρι.